You no good you. The way our leaders they do, you no good you. It no good yo. The way our leaders they do, it no good yo. You no good you. The way our leaders they do, you no good you. Since the time of this democracy, the suffer still they increase. You no good you. The way our leaders. Είναι η δεύτερη μας μέρα στην Ιγυρία και δυστυχώς ήδη επιβεβαιώθηκαν όσα μας έλεγαν για αυτή τη χώρα. Μέσα στα πρώτα 30 λεπτά που ήμασταν στην Ιγυρία συναντήσαμε γύρω στα 15 μπλόκα από ανθρώπους που δεν φορούσαν συνήθως στολή, βάζουν σανίδες με καρφιά μπροστά στο δρόμο έτσι ώστε να σταματήσουν τα οχήματα. Στην Ιγυρία υπάρχουν και οι λεγόμενοι stickmen, είναι οι άνθρωποι με τα ρόπαλα, οι οποίοι σταματούν κυρίως τα φορτηγά για να εισπράξουν κάτι σαν ανεπίσημα διόδια. Παίρνουν και αυτοί το μερίδιό τους. Έτσι, σε αυτή τη χώρα ξέραμε ότι πολλοί σε σταματούν για να πάρουν χρήματα. Εμείς αρχικά είχαμε τη στρατηγική να μην σταματήσουμε αν δεν μας αναγκάσουν και αυτό κάναμε. Πράγματι στα πρώτα 30 λεπτά συναντήσαμε τόσα πολλά μπλόκα, κάθε λίγα μέτρα, κάθε λίγες εκατοντάδες μέτρα κυριολεκτικά είχε μπλόκο. Δηλαδή φεύγαμε από το ένα, είχε άλλο. Κάποιοι προσπάθησαν να χτυπήσουν τις μοτοσυκλέτες μας, να τις κουνήσουν, να τις σταματήσουν. Ευτυχώς δεν τα κατάφεραν, αλλά σε κάποιο μπλόκο που έβαλαν τα καρφιά μπροστά στο δρόμο δεν μπορούσαμε παρά να σταματήσουμε. Και τότε είδαμε ότι κάποιος μας κυνηγούσε από κάποιο άλλο μπλόκο, ένα αυτοκίνητο μας ακολουθούσε. Φυσικά μας πέτυχε εκεί πέρα που σταματήσαμε. Τελικά αποδείχθηκε ότι εκείνος ήταν πραγματικός αστυνομικός από την υπηρεσία αλλοδαπών και φυσικά κατέβηκε από το αυτοκίνητο μανιασμένος, ζητούσε τα διαβατήριά μας και ύστερα ήθελε να τον ακολουθήσουμε. Μας πήγε στο τμήμα αλλοδαπών και εκεί πέρα αγριεμένος φώναζε να ανοίξουμε όλα μας τα μπαγκάζια γιατί πίστευε πως είμαστε τρομοκράτες, κάτι πολύ συνηθισμένο στην Ιγυρία. Όταν θέλουν να κατηγορήσουν κάποιον έτσι ώστε να του αποσπάσουν χρήματα, τον κατηγορούν ως τρομοκράτη. Αφού ανοίξαμε τα πάντα, αδειάσαμε όλες μας τις βαλίτσες, πέρασε γύρω στη μισή ώρα μέχρι να τα ελέγξουν όλα. Είδανε κάποιους χουρμάδες που είχα και δεν ήξεραν τι είναι και με έβαλαν να τους φάω γιατί νόμιζαν ότι είναι κάτι επικίνδυνο. Αφού τέλος πάντων άρχισαν να ηρεμούν, γιατί φυσικά δεν βρήκαν τίποτα παράνομο στις αποσκευές μας, με φώναξαν εκεί μπροστά για να συζητήσουμε. Και γιατί άλλο θα συζητούσαμε παρά από το αντίτιμο που ήθελαν για να μας αφήσουν ελεύθερους. Είχα φροντίσει να κρύψω τα χρήματα, γιατί ήξερα ότι αυτό συμβαίνει. Δυστυχώς όμως είδαν τα χρήματα που είχε κρύψει η Χριστίνα, κατάφεραν να τα δουν, ήταν 210 ευρώ. Αρχικά η Χριστίνα τους έδωσε τα 10 ευρώ οικειοθελώς, αλλά φυσικά αυτοί δεν ήθελαν 10 ευρώ, ήθελαν κάτι πολύ παραπάνω. Έτσι πήραν αρχικά όλα τα χρήματα, τα 210 ευρώ, ύστερα τα ξανάδωσαν πίσω στη Χριστίνα, αλλά της είπαν ότι εάν δεν θέλουμε να κοιμηθούμε στο κελί απόψε, θα πρέπει να τους δώσουμε το 1,50 τουλάχιστον. Η Χριστίνα τους έδωσε το 1,50, ύστερα ήταν 3 υπάλληλοι, καθένας ήθελε 1,50 για πάρτι του. Ευτυχώς κατάλαβαν από μόνοι τους ότι δεν έχουμε τόσα χρήματα
και αν τους δώσουμε ένα 50 στο καθένα, δεν θα έχουμε με τι να ταξιδέψουμε στην υπόλοιπη χώρα. Οπότε ήταν πολύ καλοί, μας έδωσαν πίσω τα υπόλοιπα χρήματα και κράτησαν μόνο ένα 50. Έτσι λοιπόν δεν μπορούσαμε να κάνουμε και πολλά, μας έβαλαν να συμπληρώσουμε τα στοιχεία μας σε μια φόρμα, κράτησαν φωτοτυπίες του διαβατηρίου μας. Περιττό να πω ότι φυσικά και δεν έδωσαν καμιά απόδειξη για τα χρήματα που κράτησαν. Ουσιαστικά μας έκλεψαν οι αστυνομικοί. Αυτό είναι το πιο συνηθισμένο στην Νιγηρία. Δεν μπορούμε να πούμε ότι όλοι οι άνθρωποι που συναντούμε εδώ είναι εγκληματίες. Κάθε άλλο, οι περισσότεροι είναι φιλικοί. Αλλά υπάρχουν αρκετοί εγκληματίες και οι ένστολοι συνήθως πρωτοστατούν σε αυτό. Ευτυχώς από εκεί και πέρα δεν είχαμε άλλα προβλήματα μέχρι τώρα, αλλά είναι ακόμη η αρχή σε αυτή τη χώρα. Δεν συναντήσαμε άλλα μπλόκα, μας σταμάτησαν σε 2, αλλά ήταν πραγματικά μπλόκα, δηλαδή αστυνομικών και στρατού. Εκεί πέρα ήταν φιλικοί, ούτε καν έλεγξαν τίποτα. Μόλις έμαθαν ότι είμαστε από την Ελλάδα, ταξιδεύουμε εδώ πέρα, είμαστε απλά περαστικοί, ούτε καν έλεγξαν τίποτα, ήταν φιλικοί. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο Πανεπιστήμιο του Ιμπαντάν. Μας φιλοξενεί εδώ μια καθηγήτρια, η οποία κάνει τα πάντα για να νιώσουμε άνετα εδώ πέρα, και ευτυχώς μας έχει κάνει να ξεχάσουμε όσο γίνεται την άσχημη εισαγωγή που είχαμε σε αυτή τη χώρα. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα συνεχιστεί έτσι άσχημα η συνέχεια του ταξιδιού μας στην Νιγηρία. Ο Ηλίας θα γίνει στάρ του Νόλιγουντ. Η δόξα του χτύπησε την πόρτα. Ήμασταν στο πανεπιστήμιο μαζί με την Μπίμπο που μας φιλοξενεί, που είναι καθηγήτρια στο τμήμα θεατρικών σπουδών, και εκεί ένας φίλος της έψαχνε για ηθοποιούς και στο πρόσωπο του Ηλία είδε το μέλλον. Αναγνώρισε το ταλέντο του με την πρώτη ματιά, τον αποκάλεσε εξωτική προσωπικότητα και του πρόσφερε το ρόλο απλόχερα χωρίς καν να περάσει οντισιόν. Και τώρα διαβάζει τις γραμμές του. Μελετά. Δεν έχω ξαναδεί τον Ηλία ποτέ έτσι. Είμαι απλά σοκαρισμένη. Σοκαριστείτε κι εσείς. Φοράει γραβάτα, άσπρο πουκάμισο, φασμάτινο παντελόνι και τώρα θα μακιγεριστεί για να μην γυαλίζει στο φακό. Βλέπετε πόσο πυθύνιος είναι, έτσι. Γεννημένος αστέρας. Κάνε μια δήλωση στην κάμερα. Θα σπάσει η μάσκα. Άντρακλας, έτσι. Δεν μπορώ, βάφομαι. Ακόμα και αυτό το είπε με τεστοστερόνι, ρε παιδί μου. Είμαστε στις πρόβες. Δεν έχει ξεκινήσει το κανονικό γύρισμα ακόμα. Now start. C69 white shot, official having meeting with Dr. Smith, 24mm take 1. And action! Apart from the discrepancies in the status of the inmates here, there is also the allegation of professional misconduct and financial impropriety. Is it true that you lump all inmates under one roof, both DTS and DTO? These are spurious allegations. Who is the petitioner? Several anonymous petitions, Dr. Smith. These our leaders no get shame. The mission not to steal and steal. The
Them don't steal all the money with them and them friends they take they reach. Them don't steal all the money when they're supposed to give us electricity. When they're supposed to give us water to drink. When they're supposed to give us housing schemes. When they're supposed to repair all the roads. When they're supposed to give us good health care. When they're supposed to pay the doctors well. When they're supposed to pay the teachers well. When they're supposed to pay the police well. Them picking go, they go the best fine school. Σήμερα είναι η δεύτερη μέρα του Πάσχα, οπότε μια και είναι αργία, βγήκαν οι Νιγηριανοί έξω να απολαύσουν τη μέρα. Εδώ είναι το κεντρικό πάρκο της πόλης του Μπενίν και βλέπετε πόσο κόσμο έχει. Βάλαμε άλλη μια φορά τις μοτοσικλέτες μας σε πυρόγα για να διασχίσουμε τον ποταμό Cross River της Νιγηρίας. Εγώ πέρασα τη δική μου μοτοσικλέτα πρώτα και τώρα έρχεται και η Χριστίνα με τη δική της. Το Κάλαμπαρ φημίζεται ως η πιο όμορφη πόλη της Νιγηρίας και όχι άδικα. Αυτό ήταν το σπίτι του Βρετανού διοικητή κατά την εποχή της αποικιοκρατίας. Τώρα στεγάζει το μουσείο της πόλης που θεωρείται το καλύτερο όλης της Νιγηρίας και έχει και ωραία θέα. Στον ποταμό εδώ πέρα, τον Cross River, βλέπετε καράβια έρχονται μέχρι εδώ και ήταν σπουδαίο λιμάνι, γι' αυτό ήρθαν και οι Βρετανοί βέβαια, γιατί από εδώ μετέφεραν αρκετούς σκλάβους, αργότερα λάδι, κοκοφίνικα και άλλα προϊόντα. Στο Κάλαμπαρ ήρθαμε σε αυτό εδώ το μέρος που είναι καταφύγιο για μαϊμούδες και χιμπατζίδες. Βλέπετε ότι έχουν διασώσει αρκετές. Δυστυχώς στο δάσος τις κυνηγούν για το κρέας τους. Εκτός αυτού τα δάση στη Δυτική Αφρική χάνονται λόγω της παράνομης υλοτομίας που γίνεται σε τρομακτικά μεγέθη και έτσι μέχρι τώρα δεν έχουν καταφέρει να ελευθερώσουν πίσω στο δάσος τις μαϊμούδες γιατί κινδυνεύουν. Αυτό είναι το bushbok, είναι θηλυκό. Το αρσενικό έχει και κέρατα. Εδώ στην Νιγηρία, να, κάπως έτσι τρώμε πάντα τα τοπικά φαγητά. Αυτό εδώ πώς το είπαμε? Γκάρι με δικανεγό. Πώς? Γκάρι με δικανεγό. Α,
Αυτό είναι το... βασικά τρώω έτσι, γιατί μου αρέσει να γίνω με γουρούλι. Ο μας παίρνει κουτάλι. Μερικές φορές, αφού έχουνε, καλό είναι. Ή είσαι με γαλλικά και πιάμα μαχρεμένο, συμβενήσετε. Το γκάρι είναι αυτό εδώ, το κίτρινο. Το φτιάχνουν από αλεσμένο καζάβα. Πάντα τα γεύματα στη Δυτική Αφρική συνοδεύονται από μια τέτοια μπάλα που είναι αλεσμένο καζάβα ή γλυκοπατάτα ή καλαμπόκι, και επίσης έχουν και τη σούπα Που συνήθως καίει τρελά, αυτή όμως είναι καλή. Το κάνεις μια μικρή μπαλίτσα, βουτάς μες στη σουπίτσα και μετά βουτάς ολόκληρος μέσα. Και συνήθως η σούπα έχει λάδι κοκοφίνικα, ίσως χορταρικά και ψάρι ή κρέας.